επιστρέφουμε με τις απαντήσεις των θεμάτων των πανελλαδικών εξετάσεων σε συνεργασία με τα φροντιστήρια Ανατολικό. Για άριστα προετοιμασμένους μαθητές κρίνονται τα θέματα της βιολογίας θετικών σπουδών που κλήθηκαν να απαντήσουν σήμερα οι υποψήφοι των πανελλαδικών εξετάσεων. Θα περάσουμε αμέσως τώρα στις απαντήσεις με την βοήθεια του καθηγητή βιολογίας των φροντιστηρίων Ανατολικό, τον κύριο Πέτρο Ιωαννίδη. Κύριε Ιωαννίδη, καλησπέρα σας. Καταρχήν, σε ποιο επίπεδο εντοπίζεται η δυσκολία? Ήταν μεγάλα σε έκταση και αρκετά δύσκολα? Ήταν μεγάλα σε έκταση, ναι. Ειδικά το θέμα Γ και το θέμα Δ απαιτούσαν μεγάλο χρονικό διάστημα για να μπορέσουν να γίνουν σωστά αιτιολογήσεις. Και επίσης και στο θέμα Γ και στο θέμα Δ οι ασκήσεις χρειάζονταν καλή αφομοίωση της ύλης από τους υποψηφίους και ειδικά το θέμα Δ είχε και μια πρωτοτυπία. Ναι, ωραία, να περάσουμε να τα δούμε πολύ γρήγορα, γιατί ήταν ακριβώς πολύ μεγάλη ύλη και ελπίζουμε να μας χωρέσει και ο χρόνος που διαθέτουμε στην εκπομπή. Ξεκινώντας από το πρώτο θέμα, στις κάρτες. Στο θέμα Α1, σωστό είναι το Β, σωστή επιλογή. Ωραία, να περάσουμε στο Α2. Στο θέμα Α2, σωστή επιλογή είναι πάλι το Β. Ωραία. Στο Α3, σωστή επιλογή είναι το Δ. Στο Α4, σωστή επιλογή είναι το Γ. Και στο θέμα 5, στο Α5 τέλος πάντων, σωστή επιλογή είναι το Γ. Ωραία. Ενδεχομένως να φαίνεται λίγο περίεργο στους τηλεθεατές που περνάμε τόσο γρήγορα, αλλά όπως είπαμε, η έκταση των θεμάτων ήταν τόσο μεγάλη που πραγματικά θα πρέπει να το κάνουμε αυτό. Θα περάσουμε στο θέμα Β, λοιπόν, και στο Β1 συγκεκριμένα. Λοιπόν, εδώ πρέπει να γίνει μια αντιστοίχηση. Τη στήλη 1 την αντιστοιχίσουμε με τη στήλη 2. Κατά σειρά η αντιστοίχηση είναι το νούμερο 1, DNA δεσμάσια αντιστοιχεί με το Α, το θέμα 2, DNA λικάσια αντιστοιχεί με το Γ, το 3 αντιστοιχεί με το Α, το 4 με το Β, το 5 με το Α, το 6 με το Α πάλι και τέλος το 7 με το Γ. Ωραία. Το Β2, τι είναι ο καριότοπος? Λοιπόν, καθαρά θεωρία από το πρώτο κεφάλαιο του βιβλίου. Λοιπόν, αναγράφεται στη σελίδα 24, ακριβώς όπως από το βιβλίο. Είναι τελικά θέμα αποστήθησης η βιολογία, έτσι? Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τη θεωρία. θεωρία. Το Β θέμα, ναι. Στα θέμα Γ και Δ, ο υποψήφιος έπρεπε να έχει κάνει και πολύ καλή αφομοίωση. Δεν είναι δηλαδή μόνο η αποστήθηση. Ωραία. Στο Β3. Πάλι θεωρητικό ερώτημα. Ήθελε δύο ορισμούς. Για τον ορισμό των μονοκλινικών αντισωμάτων στο σχολικό βιβλίο, σελίδα 123. Μια πρόταση είναι, δεν ήθελε κάτι παραπάνω. Ενώ για το ερώτημα Β, για τη γενετική μηχανική, είναι στη σελίδα 61. Πάλι μια πρόταση, ακριβώς όπως το αναγράφουμε και στη διαφάνεια. Πάμε στο Β4. Τώρα, για το Β4, η αλήθεια είναι ότι πέρα από αποστήθηση χρειάζονταν και η κριτική σκέψη από τον υποψήφιο σε αυτό το σημείο. Να το διαβάσουμε λίγο, αν προλαβαίνουμε. Έχουμε μια φαρμακευτική πρωτεΐνη που ορίζεται για ανθρώπινη χρήση. Μπορεί να παραχθεί με διάφορους τρόπους, όπως από γάλα γενετικά τροποποιημένων θηλαστικών, από βακτήρια και από όργανα θηλαστικών που δεν είναι γενετικά τροποποιημένα. Να αναφέρουμε τους λόγους για τους οποίους προτιμούμε να παράγουμε αυτή την πρωτεΐνη όχι από βακτήρια ή από όργανα θηλαστικών, αλλά από το γάλα γενετικά τροποποιημένο. Μια ιδιαιτερότητα του θέματος εδώ ήταν ότι οι βαθμολόγηση γίνονταν για τους λόγους που απορρίπτουμε την παραγωγή από τα πρώτα δύο, όχι για το λόγο που δεχόμαστε το τρίτο. Οπότε με βάση αυτά, λοιπόν, γιατί όχι από βακτήρια, αναγράφεται στη σελίδα 141 του σχολικού βιβλίου. Είναι η πρώτη παράγραφος επάνω, ακριβώς όπως το έχουμε στη διαφάνεια, είναι η ίδια διατύπωση ακριβώς και στο βιβλίο. Για το όχι από όργανα θηλαστικών, βρίσκεται σε άλλο σημείο του σχολικού βιβλίου και σε άλλο κεφάλαιο μάλιστα. Η απάντηση στη σελίδα 22, απλά θα πρέπει να γίνει τροποποίηση του κειμένου που υπάρχει στο σχολικό βιβλίο με τον τρόπο που το αναγράφουμε εμείς εδώ στη διαφάνεια. Δηλαδή πρέπει να μιλήσουμε πιο γενικά, γιατί το βιβλίο εκεί μιλάει συγκεκριμένα για την ινσουλίνη. Η πολύ καλή κατανόηση όντως της ύλης σε αυτό το θέμα. Και στο θέμα Γ. Τώρα, στο θέμα Γ, ο θεματοδότης πλέον εξετάζει την ικανότητα ο υποψήφιος να μπορεί να λύνει γρήγορα, απλές σχετικά ασκησούλες, αλλά να μπορεί ταυτόχρονα και να αιτιολογεί και να αιτιολογεί σωστά, χωρίς να χάνεται στην έκταση των κειμένων που δίνει. Έπρεπε να γίνει πολύ καλή διαχείριση του χρόνου. Οι υποψήφοι που ήταν προετοιμασμένοι πάνω σε αυτό μπορούσαν να ανταποκριθούν. Αντίθετα, οι υποψήφοι οι οποίοι απλά γράφανε ό,τι υπήρχε στο βιβλίο θα χάναν πάρα πολύ χρόνο σε αυτό το θέμα και στη συνέχεια στο θέμα Δέλτα δεν θα είχαν επαρκή χρόνο για να μπορέσουν να τα σκεφτούν. Να δούμε σιγά σιγά τις λύσεις λοιπόν του τρίτου θέματος. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τα γενεολογικά δέντρα. Οι υποψήφοι έπρεπε αυτά τα 4 γενεολογικά δέντρα να μπορέσουν να τα αντιστοιχίσουν σε κάποιους χαρακτήρες τέλος πάντων που μας έδινε το Υπουργείο στην προηγούμενη διαφάνεια.
Να περάσουμε στην επόμενη. Με βάση τα στοιχεία που υπάρχουν λοιπόν στην εικόνα 1, μας ρωτάει το Υπουργείο να γράψουμε στο τετράδιο μας το γονότυπο του ατόμου Ι1 που βρίσκεται στο γενεαλογικό δέντρο 1 και να αιτιολογήσουμε την απάντησή μας. Λοιπόν, να το γενεαλογικό δέντρο 1. Λοιπόν, μιλάμε για την ομάδα αίματος πλέον εδώ πέρα. Περνάμε λίγο στην επόμενη διαφάνεια. Λοιπόν, ο χαρακτήρας, γράφουμε πλέον ομάδα αίματος σύστημα ΑΒ όμικρον στον άνθρωπο είναι μονογονιδιακός. Ελέγχεται δηλαδή από ένα γονίδιο το οποίο είναι αυτοσωμικό και έχει πολλαπλά αλληλόμορφα. Συγκεκριμένα έχει 3 στον ανθρώπινο πληθυσμό. Τα αλληλόμορφα είναι ΙΑ όπως αναγράφεται, που κωδικοποιεί το ένζυμο για τον αντίγωνο Α, ΙΒ για το ένζυμο για τον αντίγωνο Β και Ι μικρό που δεν κωδικοποιεί κανένα ένζυμο. Η απάντηση αυτή είναι ένα ποτπουρί από την θεωρία τέλος πάντων όπως αναγράφεται στο σχολικό βιβλίο στο κεφάλαιο 5. Τώρα, με βάση αυτά, οι πιθανές ομάδες αίματος είναι Α, πάλι συνεχίζουμε την αιτιολόγηση, ομάδα Β, έτσι προκύπτει από τους γονοτύπους τάδε, ομάδα ΑΒ που προκύπτει από τον γονότυπο ΙΑΒ, δεδομένου ότι τα δύο αλληλόμορφα είναι συνεπικρατή. Για το άτομο λοιπόν Ι1 που μας ρωτάει ο θεματοδότης, οι πιθανοί γονότυποι είναι ΙΑ για το μικρό, δηλαδή ετερόζυγος, και ΙΑΒ. Αυτά υπήρχαν δηλαδή δύο περιπτώσεις. Έχει και δεύτερο σκέλος το τρίτο θέμα. Ναι, βεβαίως, δηλαδή. Πάμε στο Γ2. Λοιπόν, στο Γ2 πρέπει τα υπόλοιπα 3 γενεαλογικά δέντρα που είχαμε στην εικόνα μας να τα αντιστοιχίσουμε ωραία με τις ασθένειες που μας ρωτάει ο θεματοδότης εδώ πέρα στην εκφώνηση. Δηλαδή, οικογενή υπερχολυστερολεμία, μορεοφιλία Α και αλθισμός. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Για το γενεαλογικό λοιπόν δέντρο Β, λοιπόν, να πούμε ότι αναφέρεται στην κληρονόμηση της ασθένειας αιμορροφιλία Α. Η αιτιολόγηση θα έρθει λίγο πιο κάτω, οπότε προχωράμε. Λοιπόν, για το γενεαλογικό δέντρο 3, το συγκεκριμένο δέντρο τέλος πάντων αναφέρεται στην κληρονόμηση της ασθένειας του αλφισμού. Στο γενεαλογικό δέντρο 4, όπως φαίνεται στην εικόνα μας, ωραία, αναφέρεται στην κληρονόμηση της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας. Τώρα, το Γ3 ερώτημα πρέπει να αιτιολογήσουμε γιατί αντιστοιχίσαμε το κάθε δέντρο με την κάθε ασθένεια. Εδώ απλά να διευκρινίσω ότι για το δέντρο 2 δεν έχουμε επαρκή στοιχεία για να μπορέσουμε έτσι άμεσα να καταλάβουμε ποια ασθένεια κληρονομείται. Οπότε ξεκινάμε να λύνουμε για το δέντρο 3, μετά για το δέντρο 4 και με την εισάτοπο απαγωγή θα καταλήξουμε να βρούμε και το δέντρο 2. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε για το δέντρο 3, λοιπόν, η αιτιολόγηση είναι αυτή που αναγράφω εδώ πέρα. Δηλαδή, 2 υγιείς γονείς βλέπουμε γεννούν και ασθενή παιδιά. Το νόσημα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι είναι υπολοιπόμενο. Λοιπόν, το γονίδιο βεβαίως είναι αυτοσωμικό, δεδομένου ότι ο φαινότυπος του πατέρα είναι υγιής, κάτι που αποκλείει την απόκτηση ασθενούς θυγατέρα, στην περίπτωση βεβαίως του φιλοσύνδετου υπολοιπόμενου γονιδίου. Από τις 3 επιλογές που μας δίνει ο θεματοδότης, μόνο ο αλφισμός ακολουθεί αυτοσωμικό υπολοιπόμενο τύπο κληρονόμηση. Τώρα, για το δέντρο 4, λοιπόν, βλέπουμε στο δέντρο ότι 2 ασθενείς γονείς γεννούν 2 υγιή παιδιά. Αυτό μας δίνει δυνατότητα να καταλάβουμε ότι το φυσιολογικό αλληλόμορφο είναι υπολοιπόμενο, ενώ αυτό που δίνει την ασθένεια είναι το επικρατές. Δεν γίνεται να είναι φιλοσύνδετο, αυτό έπρεπε να διευκρινιστεί εδώ πέρα, γιατί από ασθενή πατέρα γεννιέται υγιής θυγατέρα, κάτι το οποίο απορρίπτεται στην περίπτωση του φιλοσύνδετου επικρατούς. Βεβαίως, η περίπτωση του φιλοσύνδετων επικρατών μέσα στο σχολικό βιβλίο δεν υπάρχει, αλλά εδώ πέρα πρέπει να απορριφθεί με την έννοια ότι μπορεί το σχολικό βιβλίο να μην το δίνει άμεσα σαν περίπτωση, αλλά ένας υποψήφιος οφείλει να μπορεί να λύσει ασκήσεις και με αυτά. Κατ' επέκταση, λοιπόν, ο τύπος κληρονόμησης είναι αυτοσωμικός επικρατής που τον ακολουθεί η οικογενής υπερχολυστερολεμία με βάση τη θεωρία του βιβλίου. Οπότε, το δέντρο 2 τελικά αναφέρεται στην κληρονόμηση της αιμορροφιλίας Α, η οποία ακολουθεί φιλοσύνδετο υπολοιπόμενο τύπο κληρονόμησης. Από τα δεδομένα του δέντρου καταλαβαίνουμε ότι η υπόθεση που κάνουμε ισχύει, λύνοντας το δέντρο, υπό την προϋπόθεση βεβαίως το άτομο 1-2, εκείνο το θηλυκό άτομο, να είναι ετερόζυγο. Ένας υποψήφιος καλά προετοιμασμένος που ήξερε το πώς να αιτιολογεί, μπορούσε σε σύντομο χρονικό διάστημα να το κάνει. Ήταν όμως λίγο αρκετά δύσκολο, απαιτητικό τέλος πάντων, ειδικά για γάμα θέμα. Βεβαίως πρέπει να γίνει και η διευκρίνηση ακόλουθη ότι όλα τα παραπάνω που είπαμε ισχύουν με βάση τον πρώτο νόμο του Μέντελ και υπό την προϋπόθεση κανένα μαυρισμένο σύμβολο, κανένα δηλαδή ασθενές άτομο, να μην είναι προϊόν κάποιας νέας μετάλλαξης, είτε γονιδιακής είτε χρωμοσωμικής. Αυτή η διατύπωση έπρεπε να αναγραφεί στο γραπτό των υποψηφίων. Γάμα 4.
Τώρα για το Γ4. Έχουμε εδώ μια ωραία άσκηση. Το μόριο DNA ενός βακτηρίου αποτελείται από 2 στην 5η ζεύγη βάσεων που περιέχουν το μη ραδιενεργό ισότοπο του φωσφόρου. Το βακτήριο αυτό τοποθετείται και πολλαπλασιάζεται σε θρεπτικό υλικό που περιέχει αποκλειστικά ως πηγή φωσφόρου ραδιενεργό P32 και υφίσταται 5 διαδοχικές διαιρέσεις. Ο αριθμός των νουκλεοτιδίων που θα περιέχουν το μη ραδιενεργό ισότοπο του φωσφόρου στο τέλος των 5 διαιρέσεων θα είναι. Και έχουμε 3 επιλογές. Λοιπόν, θα πρέπει αυτό που θα επιλέξουμε να το αιτιολογήσουμε υπό την προϋπόθεση να μην συμβεί κάποια μετάλλαξη στο γενετικό υλικό του μικροοργανισμού ή κάποια ανταλλαγή σε αυτό. Τώρα, για την αιτιολόγηση που θα πρέπει να δοθεί εδώ πέρα. Είναι πρώτον ότι ο μηχανισμός αντιγραφής είναι ημισυντηρητικός. Ωραία. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να εξηγήσουμε ότι το βακτηριακό DNA, όπως και όλα τα μόρια DNA των κυτάρων, είναι δίκλωνο. Ωραία. Αυτό σημαίνει ότι αποτελείται από συνολικά 4x10 στην 5η νουκλεοτίδια, τα οποία όλα είναι μη ραδιενεργά. Η σωστή λοιπόν απάντηση με βάση αυτό είναι το Β, καθώς όσες διαιρέσεις και αν περάσουν, 5 που δίνουν θυματοδότηση και παραπάνω, λέω εγώ, ωραία, τα αρχικά νουκλεοτίδια παραμένουν σταθερά σε αριθμό. Τα ραδιενεργά θα είναι απλά τα νέα που θα μπαίνουν. Οπότε η σωστή απάντηση εδώ είναι το Β. Εύκολα μπορούσε ένας υποψήφιος αγχωμένος να μπερδευτεί εδώ πέρα, αν δεν είχε προσέξει την έκφραση που έλεγε στην εκφώνηση ότι έχουμε 2x10 στην 5η ζεύγη βάσεων. Ήταν δηλαδή για υποψηφίους που ήταν ήρεμοι και κατανοούσαν καλά την εκφώνηση. Τώρα, στο Γ5. Λοιπόν, βρέθηκε ότι στελέχη του βακτηρίου Escherichia coli δεν μπορούν να διασπάσουν το διζαχαρίτη λακτόζη. Στα στελέχη αυτά εντοπίστηκαν γονιδιακές μεταλλάξεις. Να εξηγήσουμε σε ποια ποιες θέσεις του περονίου της λακτόζης, εκτός βεβαίως από τα δομικά γονίδια, έχουν συμβεί παραπάνω μεταλλάξεις. Λοιπόν, η απάντηση στο συγκεκριμένο ερώτημα είναι 2 περιπτώσεις. Πρώτη περίπτωση, η μετάλλαξη να έχει γίνει στον υποκινητή των 3 δομικών γονιδίων, πριν ακριβώς δηλαδή από τον χειριστή, με αποτέλεσμα να μην μπορεί πάνω σε αυτόν να προσδένεται η RNA πολυμεράση. Το αποτέλεσμα αυτής της μετάλλαξης θα είναι τα 3 δομικά γονίδια να μην μπορούν να εκφράζονται, δηλαδή να μην μπορούν να μεταγράφονται και να μην μπορούν να μεταφράζονται. Κάτι το οποίο βεβαίως σημαίνει ότι δεν θα μπορεί να γίνει διάσπαση λακτόζης. Τώρα, η δεύτερη περίπτωση είναι η μετάλλαξη να γίνει στο ρυθμιστικό γονίδιο του περονίου, με τέτοιο τρόπο βεβαίως που να επηρεάσει την ικανότητα σύνδεσης του καταστολέα με τη λακτόζη. Το αποτέλεσμα αυτής της μεταλλαγής θα είναι η λακτόζη που φυσιολογικά δράει επαγωγικά για το μεταβολισμό της να μην μπορεί να το κάνει. Βεβαίως, προφανώς εδώ πέρα οι υποψήφοι πρέπει να εξηγήσουν και όλη τη θεωρία του περονίου της λακτόζης και να δώσουν και τον ορισμό του. Αρκετά μεγάλο σε έκταση θέμα και απαιτητικό και με κριτική ικανότητα θα έπρεπε ο υποψήφιος. Και στο θέμα Δέλτα, όσοι πρόλαβαν να φτάσουν. Στο θέμα Δέλτα, στην εικόνα 2 που θα δούμε παρακάτω, το τμήμα του DNA περιλαμβάνει ένα συνεχές γονίδιο ευκαριωτικού κυτάρου που κωδικοποιεί ένα μικρό πεπτίδιο. Μέσα στην αγγείλη φαίνεται η αλληλουχία της αμετάφρασης περιοχής που ενώνεται με το rRNA της μικρής υπομονάδας του ριβοσώματος. Ορίστε η εικόνα. Από κάτω μας δίνονται τα TAF RNAs, μια πρωτοτυπία, πρώτη φορά χρησιμοποιούνται αυτά τα μόρια σε θέμα πανελλαδικών εξετάσεων. Που χρησιμοποιήθηκαν κατά σειρά στην παραγωγή του πεπτιδίου είναι τα ακόλουθα. Τώρα, Δέλτα 1. Να σημειώσουμε στο τετράδιό μας ποια αλυσίδα είναι κωδική, ποια είναι μη κωδική και να αιτιολογήσουμε τοποθετώντας βεβαίως και τα 5 και 3 άκρα στα σημεία 1, 2, 3 και 4. Λοιπόν, βλέπουμε την εικόνα που φαίνεται η απάντηση. Λοιπόν, εδώ πέρα η αλήθεια είναι ότι η αιτιολόγηση πρέπει να είναι αρκετά μεγάλη. Το πρώτο σημείο της αιτιολόγησης είναι να εξηγήσουμε πώς χρησιμοποιείται ο όρος κωδική, πώς χρησιμοποιείται ο όρος μη κωδική, ο όρος κωδικόνιο, ο όρος αμετάφραστη περιοχή. Λοιπόν, αφού τα εξηγήσουμε όλα αυτά, να πούμε ότι η αμετάφραστη 5 περιοχή πρέπει να βρίσκεται στην αρχή κάθε γονιδίου. Στο σχήμα, όπως το βλέπουμε, είναι από τα αριστερά μας. Αυτό σημαίνει ότι η μετάφραση θα γίνει από τα αριστερά προς τα δεξιά. Λοιπόν, η μεταγραφή και η μετάφραση ακολούθως. Ο όρος κωδικόνιο, πρέπει να πει ο υποψήφιος, χρησιμοποιείται πέρα από το mRNA αλλά και για την κωδική αλυσίδα των γονιδίων. Αυτό σημαίνει, αν μπορούμε να γυρίσουμε λίγο στην προηγούμενη διαφάνεια, ναι. Ο όρος κωδικόνιο χρησιμοποιείται και στην κωδική αλυσίδα των γονιδίων. Κωδικόνιο έναρξη είναι το ATG, όπως φαίνεται στην εικόνα μας. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε και ένα από τα κωδικόνια λήξης. Στην εικόνα είναι το TAF-AA που φαίνεται 4 βάσεις από το τέλος της αλυσίδας 2. Στο άκρο, συγγνώμη, 2. Λοιπόν, βεβαίως πρέπει να έχει στο μυαλό του υποψήφιος ότι μέσα σε αυτή την αλληλουχία υπάρχει και ένα εσώνιο.
Το εσόνιο το αναγράφουμε εμείς σε μαυρισμένο πλαίσιο. Ο θεματοδότης αποφάσισε να δίνει 7 ζεύγη βάσεων, γεγονός που σίγουρα δυσκόλεψε αρκετά τα παιδιά. Και επίσης υπάρχει η ιδιαιτερότητα ότι το εσόνιο κόβει το δεύτερο κωδικόνιο στο σχήμα μας. Τέλος πάντων, ένας ήρεμος υποψήφιος με αρκετό χρόνο στη διάθεσή του μπορούσε να απαντήσει για να περάσουμε και στο παρακάτω. Δεν τελείωνε όμως το ΔΕΛΤΑ 1 το τέταρτο θέμα, έχει και ΔΕΛΤΑ 2. Έχει και ΔΕΛΤΑ 2, ναι. Από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, το ΔΕΛΤΑ 2, εφόσον έχει λυθεί το ΔΕΛΤΑ 1, να σου πω την αλήθεια, είναι εύκολο. Με την έννοια ότι το εσόνιο που βρήκαμε πάνω, απλά εδώ πέρα πρέπει να το αναγράψουμε καθαρά. Σημαντικό είναι ότι πρέπει να αναγραφεί ως δίκλωνη αλληλουχία, γιατί μιλάμε για το εσόνιο του γονιδίου και όχι το mRNA. Όποιος έγραψε μονόκλωνη αλληλουχία χάνει τα μόρια. Και επίσης πρέπει να αναγράφονται και τα άκρα. Το σχήμα είναι αυτό που βλέπουμε στην εικόνα. Πολύ γρήγορα στο ΔΕΛΤΑ 3, γιατί εμείς έχω να σας πω ότι δυστυχώς μείναμε από χρόνο. Μείναμε από χρόνο. Λοιπόν, και το ΔΕΛΤΑ 3 είναι, εφόσον λύθηκε το ΔΕΛΤΑ 1, είναι εύκολο με την έννοια τέλος πάντων παίρνουμε την κωδική και την αντιγράφουμε όπως φαίνεται εδώ στο σχήμα, χωρίς να βάλουμε το εσόνιο και αντί για θυμίνη να βάλουμε ουρακίλι. Οπότε το όριμο mRNA είναι αυτό το οποίο αναγράφουμε. Εννοείται πρέπει να εξηγήσουμε την θεωρία της ορίμανσης από το σχολικό βιβλίο και να εξηγήσουμε ότι οι αμετάβλητες περιοχές πρέπει οπωσδήποτε να είναι γραμμένες στο mRNA όπως το δώσαμε πριν. Στην αντίθετη περίπτωση, δυστυχώς, τα μόρια πρέπει να χάνονται. Τώρα, το ΔΕΛΤΑ 4, λοιπόν, μια και πάμε εντάχει, έχουμε μια εικόνα, είναι η εικόνα 3, φαίνεται η αλληλουχία ενός μικρού mRNA, να το δούμε, ναι, ορίστε. Να περάσουμε λίγο στην επόμενη κάρτα. Ναι. Λοιπόν, ναι. Εικόνα. Λοιπόν, αυτή είναι η εικόνα 3. Εδώ πέρα αναγράφεται μια αλληλουχία του ριβοσωμικού RNA. Λοιπόν, οπότε η απάντηση σε αυτό. Η μεταγραφόμενη αλυσίδα είναι η γάμα. Η μεταγραφόμενη αλυσίδα είναι η συμπληρωματική αντιπαράλληλη του μορίου RNA που παράγεται καθώς η RNA πολυμεράση μεταγράφουμε στον αναλογισμό 5/3. Πρέπει να διευκρινιστεί ότι 5 μετάφραση περιοχή του mRNA είναι συμπληρωματική αντιπαράλληλη με το 3 άκρο του ριβοσωμικού RNA, καθώς έτσι γίνεται η σύνδεση της μικρής ριβοσωμικής υπομονάδας με το mRNA κατά την έναρξη πρωτεϊνοσύνθεσης. Και το ΔΕΛΤΑ 5. Λοιπόν, στην εικόνα 4 που θα δούμε ακριβώς από πίσω, στο ίδιο τμήμα DNA γίνονται 2 μεταλλάξεις. Λοιπόν, στη θέση 1, όπως μας δείχνει την εικόνα, ενσωματώνεται η πάνω αλληλουχία και ακολούθως ο θεματοδότης δεν το ενσωματώσουμε στη θέση 2. Εδώ να διευκρινίσω ότι υπάρχουν 2 περιπτώσεις για την ενσωμάτωση αυτών των αλληλουχιών. Μπορεί να ενσωματωθεί με τον τρόπο που το βλέπουμε ή μπορεί να ενσωματωθεί και ανάστροφα. Πρέπει ο υποψήφιος να το γράψει. Λοιπόν, οπότε έτσι έχουμε 2 περιπτώσεις. Τώρα, το αποτέλεσμα της μετάλλαξης, να πάμε λίγο στην επόμενη διαφάνεια. Λοιπόν, το αποτέλεσμα της μετάλλαξης, αν γίνει προσθήκη στη θέση 1, στην πρώτη περίπτωση, είναι να έχουμε πρόωρο τερματισμό της πρωτεϊνοσύνθεσης. Αν μπει ανάστροφα, όπως είπα, δεν θα έχουμε τερματισμό, απλά θα έχουμε ένα επιπλέον αμινοξύ, χωρίς να επηρεάζεται σε κάτι παραπάνω αλληλουχία των αμινοξέων. Στην θέση 2, είτε μπει με τον τρόπο που μας γράφεται η αλληλουχία, είτε μπει ανάστροφα, το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο, δηλαδή ένα παραπάνω αμινοξύ. Μάλιστα. Αντιλαμβάνομαι ότι πολύ δύσκολα είχαμε άριστο βαθμό στα σημερινά θέματα της βιολογίας και η βιολογία είναι ένα μάθημα που για τις σχολές υψηλής ζήτησης της ιατρικής παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, έτσι δεν είναι? Ναι, βεβαίως. Ήταν θέματα αρκετά απαιτητικά. Εκατοστάρια πολύ δύσκολα εκτιμώ ότι θα εμφανιστούν. Βεβαίως κάποια παιδιά σίγουρα θα έχουν γράψει. Από εκεί και πέρα ήταν έτσι φτιαγμένα τα θέματα που μπορούσε να γίνει μια διαβάθμιση των καλών, από των πολύ καλών, των άριστων, από των μέτριων. Θεωρώ ότι τα θέματα ήταν καλά. Δηλαδή δεν είχαμε ούτε περίεργα ούτε παράξενα που είχαμε προηγούμενες χρονιές. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, τη Δευτέρα μπαίνουμε στην τελική ευθεία με λατινικά για τους υποψήφιους της ομάδας προσανατολισμού θεωρητικών σπουδών και χημεία για τις θετικές σπουδές. Εμείς θα είμαστε μαζί στις 2 το μεσημέρι της Δευτέρας. Εσείς μένετε στην TV100, καθώς αμέσως τώρα ακολουθεί δελτίο ειδήσεων με τη Μαρία Μουστάκα. Καλό σας μεσημέρι.